Κέρκυρα το όνομά σου. Στην πλευρά στο βαρμάτι λάμπει ο ήλιος σαν διαμάτι. Μια βαγκούλα με γυμνιά θα μας πάει στη δασιά. Στην πλευρά στο βαρμάτι λάμπει ο ήλιος σαν διαμάτι. Μια βαγκούλα με γυμνιά θα μας πάει στη δασιά. Στο γυμάρι πρώτο βγαίνει το φεγγάρι. Στο κασιόπι στα στενά θα σηκώσουμε πανιά. Στο κανόνι, στο καρδάκι θα χορέψουμε σε τάκι. Και στο πόρνο ποταμό, στο ψηλό καμπαναριό. Στο κανόνι, στο καρδάκι θα χορέψουμε σε τάκι. Και στο πόρνο ποταμό, στο ψηλό καμπαναριό. Σήμερα. Εγώ νομίζω ότι πρώτα απ' όλα πρέπει να φορέσω το καπέλο λόγω ήλιου. Λόγω ήλιου, γιατί ξέρεις ότι είπε το όζοντος λέει είναι πάρα πολύ επικίνδυνη και δεν πρέπει να βγαίνουμε στον ήλιο. Χωρίς αντιλιακό, χωρίς καπέλο. Χωρίς καπέλο πάνω απ' όλα, βέβαια. Α, το φορέσω έτσι, καλά δεν είναι και έτσι. Καλά είναι και έτσι. Καλά είναι, σκιά να κάνω. Στον αγαπημένο μας Βίδο πηγαίνουμε. Στο Βίδο, ναι. Έτσι, θα κάνουμε ένα πάρα πολύ ωραίο εμπορικό, αλλά και πολύ σημαντικό θα έλεγα. Διότι έχει την ιστορία του, που οι περισσότεροι παιδιοί δεν την ξέρουν. Μαζί μας όμως έχουμε τον ιστοριοδίκη του Δία Μεταλλινό, το Φόδωρο, ο οποίος θα μας κατατοπίσει πλήρως για όλα τα ιστορικά στοιχεία του Δίου. Βεβαίως και εσύ θα συμπληρώσεις αυτό που ξέρεις. Όλοι μας. Έτσι δεν είναι. Yeah. Λοιπόν, τώρα λέω να μην μακρηγορούμε, γιατί μας περιμένει και το καραβάκι σπιτιά Βίδο. Μας περιμένει και ο Νούφρης, ο καπετάνιος. Mm. Ε? Λοιπόν, όλοι πάμε να τους συναντήσουμε. Πάμε. Γεια σας! Γεια σας! Ω, Κέρκυρα, το όνομά σου! Γεια σου Φίλιππε! Γεια σου Φίλιππε! Ο δημιουργός του ωραίου τραγουδιού της εκπομπής μας, ε! Σαν μελωδία μαγική. Κέρκυρα το όνομά σου. Μέχρι τη σκάλα του ουρανού τα βήματά σου. Μπράβο, μπράβο. Λοιπόν, Φίλιππε, μαζί μας σήμερα. Ναι. Έτσι, ναι. Στο λιπορικό αυτό. Ναι. Ακόμα στο Δήμο. Και κάτι καινούριο ναι. Σας αναγγείλω. Αλλά στο Δήμο. Ναι. Στο Δήμο. Έτσι. Πού είναι η άλλη δώρα, είναι άκρατα και ένα μωρό η δώρα σήμερα. Τον είχε η Νταντά. Ναι, Νταντά. Φτάνουν τα βήματά σου. Γεια σας! Ο κύριος Μεταλλινός μαζί μας σήμερα. Τι κάνετε κύριε Μεταλλινέ? Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας θυμάται ιδιαίτερα σε αυτό το λιπορικό. Βέβαια έχετε πάει πολλές φορές στο Βίδο, έτσι δεν είναι η πρώτη φορά. Αλλά σήμερα όμως είναι η πιο σημαντική μέρα πιστεύω για εσάς και η πιο σημαντική επίσκεψη, γιατί από εσάς περιμένουμε να μας πείτε όλα, μα όλα τα ιστορικά στοιχεία. Όσα τουλάχιστον είναι γνωστά. Όσα τουλάχιστον είναι γνωστά. Γιατί υπάρχει και η άγνωστη πλευρά, έτσι.
σίγουρα η πλευρά του Βίδω είναι σε κάποια σημεία αποκεκαλυμμένη. Πιστεύουμε ότι στο μέλλον θα αποκαλυφθεί ακόμη περισσότερο. Ακόμη περισσότερο. Ωραία. Καπετάνιος! Καπετάνιε, καπετάνιε, χαμογέλα. Η αγάπη είναι φουρτούνα που περνά. Τι σκαντάδες το βράδυ! Ο Νούφρης! Ο Νούφρης! Και ποιος τον ξέρει τον Νούφρη, έτσι. Μας περιμένει για να μας πάει απέναντι στο δίδυμο. Στο νησάκι μας, στο αγαπημένο, έτσι. Α, όμως θέλω μια χάρη από σένα. Α, μπορώ να οδηγήσω εγώ. Καπετάνισα, έτσι. Πάμε, καπετάνιε μου, πάμε. Πάμε. Αλέξανδρος Καδαμίτσης. Καλώς ήρθατε. Τι θα πει αυτό. Εις τη Ρησίδα. Της χαράς. Της χαράς, της ευτυχίας, της ευημερίας. Και του Κεφίου. Και του Κεφίου, Έχουμε να δούμε σήμερα. Αλέξανδρέ μου. Το νησί θα δούμε. Και άλλα πολλά. Να είμαστε καλά και να έχουμε τίποτα. Λοιπόν, πάμε γιατί μας περιμένει ο Νούφρης. Ο Νούφρης. Όχι, ο Νούφρης Καπετάνιος. Τι ωραία είναι. Είναι παρά. Πάρε τρία λεπτά. Δεν μπορεί να μας κάνει παρατήρηση. Δεν μας κάνει καμία. Όχι, θα δω, για έχουμε τρία λεπτά. Απλά εμείς θα πάμε. Πάμε. Ωραίο αυτού και ιστορικού καραβιού. Έτσι, καπετάνιε Νούφρη. Έχουμε κάνει ταξιδάκια, μικρά ταξιδάκια βέβαια, μέχρι το Δίδο πάρα πολλά με αυτό εδώ το καράβι. Και σήμερα εγώ θα του πετάξω μέχρι το Δίδο που λένε. Όχι, και όταν λέω του πετάξω δεν εννοώ με στη θάλασσα, έτσι. Θα του μεταφέρω. Εγώ θα μου το επιτρέψει, έτσι. Ωραία, λοιπόν. Εξάλλου είστε στην πράτη για εσεί. Καπετάνισα του κάπου. Ακριβώ. Χρόνια, 10 χρόνια. Λοιπόν, πάμε. Ξεκινάμε. Άρα, ξεκινάμε. Αλλά να μην το τριχαδεύουμε. Γιατί με λίγο τριχαδεύουμε δεν πάει. Πανηγύρι σε γιορτή. Στην Κέρκυρα θα πάμε και στα Καντούμια τα Τσενά μαζί θα σεριανάμε. Μέσα στον Άγιο Σπυρίδωνα θα πάω να προσκυνήσω. Όρκο θα κάνω μάτια μου, ποτέ να μην σε αφήσω. Δεν να σε πάω αγάπη μου. Επάνω στο καρδάκι να πιεις νερό από την πηγή που λένε τις αγάπης. Αντάμα θα πηγαίνουμε μέσω από τη γονήση, καντάδες για να ακούσουμε ο ήλιος όταν πέσει.
τη σπηλιά, ακριβώς. Βρισκόμαστε ήδη στη μέση της διαδρομής. Εμπλό. Ναι, και εμπλό βέβαια. Yeah. Απολαμβάνουμε την ομορφιά της Κέρκυρας. Όπως βλέπετε και εσείς πίσω, αφήνουμε την Κέρκυρά μας. Αλλά από απέναντι θα δούμε διαφορετικά. Την άβρα της θάλασσας. Την άβρα της θάλασσας. Πολύ ωραίος ο καιρός σήμερα. Δεν έχει καθόλου κοφό. Πολύ ήσυχα, πολύ ήρεμα. Είναι ένα ταξιδάκι γύρω στα 7 λεπτά. Καλό είναι λοιπόν όλοι εμείς και οι να το αποφασίζουμε σε όλοι τουλάχιστον εκείνοι που είναι εδώ μέσα στην πόλη να πηγαίνουμε κάθε μέρα στο βίντεο. Εγώ θα έλεγα έστω και μια-δυο φορές την εβδομάδα. Μια-δυο φορές την εβδομάδα. Και κάθε μέρα. Εγώ πάντω έρευνα στην πόλη για να μιλήσω κάθε μέρα θα έρθω στο βίντεο. Γιατί αυτή η διαδρομή με το καρεβάκι είναι κάτι το διαφορετικό. Έτσι δεν είναι. Είναι μια ανάσα δροσιά στον καύσωνα του καλοκαιριού. Γιατί ότι... στο βίντεο έχει πάντα μια άβρα, μια θαλασσινή άβρα, ένα αεράκι που όσο καύσωνα και να έχει στην πόλη, στο βίντεο πάνε πολλοί οι άνθρωποι από την πόλη για να βρουν αυτή την ανάσα. Ακριβώς. Αυτή την ανάσα που δεν μπορεί να την προσθεί η πόλη. Ακριβώς. Ναι, ναι, ναι. Έτσι λοιπόν εμείς απολαμβάνουμε αυτή την ομορφιά, αυτή την ξεχωριστή ομορφιά και αυτή τη μαγεία βέβαια που έχει πάντα η θάλασσα που μας τη μεταδίδει. Τα τείχη της πόλης απέναντι, κοίταξε πώς φαίνονται διαφορετικά. Κοίταξε, ναι, τι όμορφα που είναι. Οι δύο κορυφές. Ναι, και όσο πλησιάζουμε προς το νησάκι, όσο πλησιάζουμε, τόσο λέμε ότι βρισκόμαστε σε ένα άλλο μέρος, σε μια άλλη Κέρκυρα. Ναι, πάμε σε ένα, όπως την έρημο, που ψάχνουν για τη δικιά τους όαση. Για την όαση. Έτσι και το βίντεο, ας πούμε ότι είναι η όαση στο κάψωνα της Κέρκυρας. Το καλοκαίρι της Κέρκυρας, το ζεστό καλοκαίρι, το οποίο είναι η όαση της πόλης. Ακριβώς, ακριβώς. Έτσι, έτσι. Σε λίγο τελειώνει αυτή η διαδρομή. Είδες πόσο γρήγορα ήρθαμε. Mm. Πήρες και σε λίγο το τιμόνι, έτσι. Πήρε και εγώ λίγο το τιμόνι. Φιλιππά. Ναι. Πήρε και εγώ λίγο το τιμόνι. Έδωσα και εντολή προς ολοταχώς. Οι μηχανές. Ναι. Έτσι, ήρθαμε πιο γρήγορα. Τα απολαμβάνουμε την ηρεμία των υδάτων του Ιωνίου Πελάγους. Επαναλαμβάνω λοιπόν, λες Μάικη μου, στους φίλους τηλεθεατές που μας βλέπουν και μας ακούν από τα σπίτια τους, ότι εδώ στο βίντεο μπορεί κανείς να πάρει, για να φτάσει μέχρι το βίντεο, να πάρει το καραβάκι αυτό που πήραμε και σήμερα να πάμε απέναντι. Τα αξεσουάρ του όλα, του μπάνιου, πατραχοπέδιλα, παγιό, πετσέτες, έχει υπέροχες παραλίες, καθαρές παραλίες. Γι' αυτά έχει φροντίσει πολλά ο κ. Καρδαμίτσης, ο Αλέξανδρος Καρδαμίτσης, ο οποίος χρόνια είναι σε αυτό εδώ το νησάκι πάνω και το αγαπάει πραγματικά, θα έλεγα, με θυσίες, και πολλές θυσίες. Έχει ταυτιστεί με το βίδο ο κ. Καρδαμίτσης. Έχει ταυτιστεί με το βίδο, η ευθύνευτη. Θα μας πει περισσότερα εκεί.
Τι? Νομίζω πρέπει να δεις λίγο πίσω ένα δω? Τεράστιο κρασιρόπλιο. Τι να δω? Ένα κρασιρόπλιο. Πού? Πού είναι? Ε, δεν είναι ωραία εικόνα. Τι όμορφα. Θα σκεπάσει όλη την πόλη. Δεν θα βλέπουμε καθόλου πόλη σε λίγο. Αλήθεια. Κοίτα πόσο πιο ψηλό είναι. Ποιο είναι άραγε? Δεν έχει σημασία. Όπου τι όμορφο που είναι.
Βρισκόμαστε λοιπόν στο νησί του Βίδο. Έχουμε μια πανοραμική άποψη από την άκρη του Καποσίδωρου στο παλιό Φλούριο, όλη την πόλη μέχρι τη Σωτηριώτισσα που χάνεται το μάτι μας. Κατερίνα, πες μου πώς νιώθεις που βλέπεις μια απέραντη θέα αυτή τη στιγμή. Πώς νιώθω? Είμαι μαγεμένη. Ως συνήθως εγώ όταν έρχομαι εδώ στο Βίδο, αυτό το συνέστημα της μαγείας δεν μου λείπει από τη στιγμή που θα πατήσω το πόδι μου, για να μην σου πω από τη στιγμή που πατάω το πόδι μου στο καραβάκι. Έτσι, από εκεί και πέρα νιώθω αυτή την υπέρτατη μαγεία που έχει αυτό το πολύ όμορφο νησάκι. Βέβαια, πρέπει να πούμε εδώ, πριν ξεκινήσουμε τα ιστορικά στοιχεία με τον κύριο Μεταλλινό, ότι αυτό το νησί το έχει αξιοποιήσει πάρα πολύ και τις παραλίες του. Ο Δήμος βεβαίως, αλλά με μπροστάρι πάντα τον κύριο Αλέξανδρο Παγαμίτση. Μπροστάρι τον Δήμαρχο. Ναι, μπροστάρι τον Δήμαρχο. Δεν σε διορθώνω, απλώς δεν υπάρξει. Δεν ξέρω, υπάρξει γηδούμε, έτσι ωραία λοιπόν. Και ποιος είναι εδώ όμως μπροστάρι? Είσαι και εσύ, είναι και ο Δήμαρχος. Προσφέρουμε και εμείς όπως και εσείς. Εντάξει, ναι. Βέβαια, η ιστορική του σημασία, εκτός από την ομορφιά, έχει και μια μεγάλη ιστορία. Έτσι, ιστορία. Την οποία ιστορία σήμερα εμείς με λεπτομέρειες θα τη μάθουμε από τον κύριο Μεταλλινό, το φίλο μας εδώ. Σίγουρα, μας έχει βοηθήσει πολλές φορές. Ναι, ξέρουμε που έχει κάνει έτσι σχετική έρευνα πάνω στο νησί του Βίδο, ναι, ή νήσος της Ειρήνης, ή νήσι του Βίντο Μαλιπιέρο, ή Φιδονήσι, ή Πτυχία, ή Άγιο Στέφανος. Ή Άγιο Στέφανος. Πολλά ονόματα τελικά. Τελικά, γιατί αυτό το νησί έχει αλλάξει τόσα πολλά ονόματα? Γιατί το χαρίζανε κατά καιρούς στους απογόνους τους οι άρχοντες. Α, είναι μια εποχή αυτή, ίσως. Ήταν και αυτό. Και ο Μεταλλινός μπορεί να έχει άλλα στοιχεία. Όλα θα τα ακούσουμε σήμερα. Όλα. Θα αφήσουμε να πει τίποτα. Να χτίσουμε το Θόδωρο καλύτερα από την αρχαιότητα, να δούμε πότε πρωτοαναφέρεται ως στοιχεία. Δεν συμφωνούν όλοι οι ιστορικοί ότι ο Θουκυδίδης, αναφερόμενο στο όνομα Πτυχία, μελετάει και προσδιορίζει το νησί που βρισκόμαστε σήμερα. Φυσικά εδώ δεν έχουμε αποδείξεις. Αποδείξεις δεν έχουμε όμως. Είναι το κοντινότερο νησί στην πόλη και πιθανολογούμε. Έτσι. Πιθανολογούμε ότι αναφερόταν στο νησί που βρισκόμαστε. Βεβαίως εκείνο που είναι πιο απτό είναι ότι το νησάκι που βρισκόμαστε σήμερα σε όλο το Μεσαίωνα, στην ύστερη αρχαιότητα και στο Μεσαίωνα, ήταν γνωστό ως νησάκι του Αγίου Στεφάνου. Και ήταν ο νησάκι του Αγίου Στεφάνου, διότι κατά παράδοση υπήρχε μια εκκλησία του Αγίου Στεφάνου εδώ. Ναι, γνωρίζουμε, συγγνώμη που σε διακόπτω, ότι η θέση της δεν είναι σε αυτή το σημείο που βρίσκεται σήμερα, ήταν λίγο πιο πάνω. Όχι, στο ίδιο σημείο. Στο ίδιο σημείο. Το είχαν γκρεμίσει οι Γάλλοι, αυτό πήγε ο Θόδωρος. Και το είχαν γκρεμίσει οι Εγγλές. Στο ίδιο σημείο. Ναι. Μάλιστα, μέσα ένα κτισμένο, σε ξέρω εγώ, θα τα πει εδώ. Ωραία. Και ο άνθρωπος ο οποίος ασπάστηκε τον χριστιανισμό με το... Ο Στέφανος ήταν, θεωρείται, ο πρώτος μάρτυρας στην Κέρκυρα, έτσι. Ναι. Ο πρώτος μάρτυρας την εποχή του... Μην πάρουμε τώρα ότι... Στον πρώτο αιώνα, την εποχή του Ιάσονα, του Σωσίπατρου. Όταν η παράδοση, η χριστιανική παράδοση λέει ότι όταν ήρθαν εδώ οι δύο Απόστολοι οι οποίοι δίδαξαν τον χριστιανισμό στους Κερκυραίους, έχτισαν ένα εκκλησάκι στο όνομα του πρωτομάρτυρα Στέφανου στο νησί που βρισκόμαστε και από εδώ με ορμητήριο αυτό το εκκλησάκι προσπάθησαν να εκχριστιανίσουν τους Κερκυραίους. Το εκκλησάκι αυτό έμεινε εις τους αιώνες και τον Μεσαίωνα γύρω στο 1372 υπάρχει ένα ανδυγαδικό δίπλωμα του Καρόλου που το ονομάζει νησάκι του Αγίου Στεφάνου. Προφανώς από το εκκλησάκι του Αγίου Στεφάνου που υπήρχε εδώ. Οι δύο Απόστολοι λοιπόν αυτοί δίδαξαν τον χριστιανισμό, προχώρησαν τα ιστορικά γεγονότα και η επί Ενετοκρατίας μετά τον Θεόδωρο Σκαλίτη που ήταν ιδιοκτήτης του νησίου στο 1380 περίπου, το νησάκι μεταβιβάστηκε στην οικογένεια Μαλιπιέρο. Η οικογένεια Μαλιπιέρο, μια ευγενική οικογένεια από την Βενετία, με μεταβιβάσεις κατέληξε το νησάκι αυτό στον Γκουίντο Μαλιπιέρο. Γκουίντο Μαλιπιέρο, Γκουίντο Βίδο. Με παραφθορά του ονόματος. Κατέληξε στο Βίδο. Μετέπειτα βέβαια η οικογένεια Μαλιπιέρο μεταβίβασε την ιδιοκτησία στην οικογένεια Πιέρη Χαλικιόπουλου. Η οικογένεια Πιέρη λοιπόν ήταν οι τελευταίοι ιδιοκτήτες του νησιού και οι οποίοι το 18ο αιώνα
παραχώρησαν το νησάκι και έφυγαν από εδώ. Όμως μέχρι παραχώρησαν το νησάκι και έφυγαν από εδώ. Όμως μέχρι εκείνο το σημείο, όλο το Μεσαίωνα, το νησί του Βίδο, ήταν ένα πανέμορφο, καταπράσινο νησάκι με αμπελώνες και άλλες καλλιέργειες, όπως μας δείχνουν οι γραβούρες, οι πίνακες και διάφορα άλλα στοιχεία που έχουμε συλλέξει μέχρι σήμερα. Προσδιορίζονται λίγα χτίσματα στην βόρεια ακτή του νησιού, κοντά στην παραλία. Εδώ, Θόδωρε, θα ήθελα να προσθέσω ότι με βάση ληξιαρχικές πράξεις της Εκκλησίας του Αγίου Στεφάνου, του Βίδο, που βρίσκονται στο ιστορικό αρχείο, παρουσιάζονται ως τελευταίοι μόνιμοι κάτοικοι του νησιού κάποιες οικογένειες που έχουν έρθει από Οθονούς και από Παξούς. Προφανώς ήταν καλλιεργητές των κτημάτων, των ελαιώνων, των αμπελιών, έτσι. Ελαιώνες, αμπέλια και διάφορες άλλες καλλιέργειες υπήρχαν στο Βίδο, όπως μαρτυρείται, και κάποιοι βεβαίως καλλιεργητές υπήρξαν μέχρι εκείνο το σημείο. Η επίθεση των Τούρκων του 1537 προσδιόρισε την επίκαιρη θέση του νησιού όσον αφορά την άμυνα της πόλης. Όμως, παρότι τοποθέτησαν κάποιες κανονοστοιχίες εδώ οι Τούρκοι, δεν μπόρεσαν να βάλουν αποτελεσματικά κατά των τυχών της πόλης και εκεί έληξε το γεγονός. Να μην ξεχνάμε ότι τότε τα βλήματα ήταν πέτρινα, έτσι. Τεράστια και δύσχρηστα. Ναι, ναι. Όμως, η επόμενη πολιορκία των Τούρκων το 1716 μαρτυρείται ότι στο νησί υπήρξε μία συστοιχία από τους Βενετούς, οι οποίοι μπορούσαν να επικοινωνούν με το νησί, ο συγκεκριμένος διάβλος ήταν ανοιχτός, και στο βόρειο άκρο του νησιού είχαν τοποθετήσει 4 πυροβόλα όπλα, όπου έβαλαν κατά το απέναντι λόφου προς το Μαντούκι. Του λόφου των ελαιών, Του λόφου, όχι των ελαιών, του λόφου του Αβράμι, που τότε ήταν ατύχιστος. Ναι. Και υπεράσπιζαν την γωνία εκείνη που βλέπουμε απέναντί μας, έναντι των τουρκικών πυροβόλων. Και νωρίτερα, νομίζω, του λόφου των ελαιών, πριν προχωρήσουν και κάνουν πριν την προχωρήσουν και κάνουν την δική τους έφοδο. Αυτό λοιπόν το σημείο προσδιορίζει τη μεγάλη και επίκαιρη θέση που είχε το νησί όσον αφορά την υπεράσπιση της πόλης. Μπορούμε να το χαρακτηρίσουμε ασπίδα της πόλης. Εκείνη τη στιγμή όχι, όμως ο Σουλεμβούργος, ο οποίος πρότεινε τροποποιήσει στον αμυντικό σχεδιασμό του νησιού με περιφερειακά φρούρια που σήμερα τα ονομάζουμε Αβράμι, λόφο του Σωτήρος και φρούριο Αγίου Ρόκου, προσδιόρισε, όπως μας δείχνουν τα σχέδιά του, προσδιόρισε και ένα μεγάλο αμυντικό σύστημα στο νησί του Βίδο γύρω στο
750 υπάρχει ένας χάρτης ο οποίος μας φανερώνει την πρόθεση του στρατάρχη να περιτυχήσει κυριολεκτικά το Βίδο ώστε να αποτελέσει αμυντικό προπύργιο για την πόλη της Κέρκυρας. Από όσα πρότεινε ο στρατάρχης, κατά πάσα πιθανότητα χτίστηκε ένα μικρό οχυρό στο βόρειο μέρος του νησιού. Το οχυρό που αργότερα το ονόμασαν οχυρό Σούλεμπουργκ. Εν συνεχεία, φεύγοντας οι Βενετοί, ήρθαν οι Γάλλοι. Οι Βενετοί δεν έφυγαν ακριβώς. Ναι. Παραχώρησαν την εξουσία στο Μέγα Ναπολέοντα, ο οποίος το 1797 ενσωμάτωσε την Κέρκυρα στην Γαλλική Δημοκρατία. Τι συνέβη τότε σε εκείνη τη μάχη που έγινε εδώ? Με το που έφτασαν εδώ οι Γάλλοι, πρόσφατα ανακαλύφθησαν κάποιοι χάρτες οι οποίοι προσδιορίζουν ευθύς εξ αρχής την πρόθεση των Γάλλων να αναβαθμίσουν το συγκεκριμένο νησάκι, το οποίο ονόμασαν νησάκι της Ειρήνης. Η Ειρήνη ήταν κάτι πολύτιμο εκείνη την εποχή και επιθυμητό. Ζητούμενο, ε. Ζητούμενο. Εκατασκεύασαν περίπου το 1798 χάρτες όλης της πόλης του καναλιού, αυτού εδώ που βλέπουμε μπροστά μας, και της ευρύτερης περιοχής και του Βίδου, όπου βεβαίως άρχισαν αυτής εξ αρχής να κατασκευάζουν τείχη πάνω στο Βίδο, οι Γάλλοι Δημοκρατικοί. Πρόθεσή τους ήταν να γίνει ένα τεράστιο λιμάνι, ένα λιμάνι τεραστίων διαστάσεων, τόσο εδώ στο Βίδο, όσο και στην απέναντι ακτή. Το λιμάνι με έναν τεράστιο λιμενοβραχίωνα ξεκινούσε από το Καποσίδερο και ενσωμάτωνε και το Φαλιράκι στην απέναντι ακτή. Στο δε Βίδο, όλο το νησί, αυτό εδώ που βλέπουμε μπροστά μας, έβγαιναν δύο τεράστιοι βραχίωνες και θα δημιουργείται ένα τεράστιο εμπορικό, ενδεχομένως και πολεμικό, από ό,τι αποκαλύπτουν οι χάρτες, λιμάνι. Ακολούθησε όμως η ρωσοτουρκική πολιορκία. Ακολούθησε η κατασκευή μόνο των τυχών, των γαλλικών τυχών, των γαλλικών φρουρίων μάλλον. Έργο που δεν ολοκληρώθηκε. Έργο που ολοκληρώθηκε εν μέρη. Οι χάρτες μας δείχνουν, τόσο ο γαλλικός χάρτης, όσο και ένας ρωσοτουρκικός χάρτης, μας δείχνει ότι σε μεγάλο σημείο είχαν προχωρήσει οι οχυρώσεις, ειδικά στο σημείο που βλέπουμε πίσω μας και πάνω από αυτό το λεωφίσκο, είχε κατασκευαστεί ένας αμυντικός φουριακός σχηματισμός, ένα οικοδόμημα με πολλές κρίσεις, όταν το 1799, στον ορίζοντα που βλέπουμε μπροστά μας, φάνηκε ο ενωμένος ρωσο-τουρκικός στόλος υπό τις εντολές και τις διαταγές του Ναυάρχου Θεοδόρου Ουσακός. Του σημερινού Αγίου, έτσι, της Ορθοδοξίας. Αγιοποιημένο από τη Ρωσική Εκκλησία. Τα τελευταία χρόνια. Αυτός λοιπόν ο ενωμένος στόλος απέκλεισε την Κέρκυρα, έγινε μια πολιορκία από ξηράς και από θαλάσσης. Οι Γάλλοι επιχειρούσαν σε αυτό το στενό εδώ με ένα διάσημο για εκείνη την εποχή πλοίο, το Γενναίος, και μπορούσε μέχρι ενός σημείου ο γαλλικός στόλος να έχει μια επικοινωνία και μια άνεση κινήσεων στο χώρο που βλέπουμε μπροστά μας. Υπήρχε φρουρά εδώ πάνω, γαλλική. Το νησί του Βίδο και τα οχυρά του τα φρουρούσε μια ολιγάριθμη φρουρά υπό τις εντολές του στρατηγού Πιβερόν. Ο Πιβερόν λοιπόν, ενταλμένος από τον Ζεντιλί, τον φρούραγο της Κέρκυρας, να κρατήσει το Βίδο, αμυνόμενος, μπορούσε με τη βοήθεια του Γενναίος, του γαλλικού πλοίου, να έχει μια άνεση. Όταν όμως το Γενναίος έφυγε από την περιοχή και πήγε στην Τζένοβα, το νησί του Βίδο στάθηκε αποστάτευτο. Εκείνη λοιπόν την ημέρα ακολούθησε μια θηριωδία, θα λέγαμε, έτσι. Μια μάχη από τις αγριότερες που έχουν δει εδώ τα στενά. Ο στρατηγός Σαμπό και γύρω στους 450 στρατιώτες, όσοι ήταν πάνω στο Βίδο εκείνη την περίοδο, ναι, κουρασμένοι, μαζί με τον στρατηγό Πιβρό, υπερασπίστηκαν το Βίδο τη στιγμή κατά την οποία η ναυαρχίδα
ρωσικού στόλου, ο Άγιος Παύλος, υπό τις εντολές του Ουσακόφ, έκανε απόβαση στην βόρεια πλευρά του νησιού. Οι χάρτες μας δείχνουν και τις κινήσεις των πλοίων και τις κινήσεις του αποβατικού σώματος, αλλά επικολούθησε, όπως είπες Μάγκη, μια μεγάλη σφαγή. Μια μεγάλη σφαγή των Γάλλων στρατιωτών, των 450 αυτών περίπου Γάλλων στρατιωτών, όπου κατάφεραν ολιγοστοί μόνο αξιωματικοί, σωζόμενοι από τους Ρώσους συναδέλφους τους, να διαφύγουν. Χάρη στον Ουζακόφ, ο οποίος έβαλε τα στέφια του μπροστά για να μην σκοτώσουν οι Τουρκάλβανοι. Μιλάμε για τους μισθοφόρους τώρα. Ακριβώς. Να μην σκοτώσουν, γιατί νομίζω κάθε κεφάλι παίρνανε χρήματα, έτσι. Ήταν λοιπόν ο μισθός τους. Πληρωνόταν με το κεφάλι. Το αποβατικό αυτό σώμα κατέλαβε το νησί στις 18 Φεβρουαρίου του 1799 και εκείνη την ημέρα εσυνθηκολόγησε η πόλη της Κέρκυρας. Παρεδόθη στον Ουσακόφ. Ο Ουσακόφ βεβαίως ασχολήθηκε με τις πόλεις από εκείνο το σημείο και μετά, όμως το Βίδο παρέμεινε υπό την κυριαρχία των Ρωσοτούρκων μεν, χωρίς ουσιαστικά να χρησιμοποιηθεί τα επόμενα 7 χρόνια για άλλη επιχείρηση. Έως τη στιγμή που φτάνει ο Ναπολέοντας και τα στρατεύματά του, οι αυτοκρατορικοί Γάλλοι στο νησί. Οι αυτοκρατορικοί Γάλλοι υπό τον καταρχάς στρατηγό Μπέρτιερ. Ναι, είναι ο αδελφός του στρατάρχης αυτοκρατορίας και πιστήθη ο φίλος του Ναπολέοντα, Αλεξάνδρου Μπέρτιερ. Ο αδελφός του λοιπόν θα είναι διοικητής στο νησί, αλλά επειδή είχε προβλήματα με τους Κερκυραίους, τον αντικατέστησε ένας πιο ήπιος και πιο διπλωμάτης στρατηγός, ο στρατηγός Δονζελό. Απέναντι βλέπουμε και τα μουράγια, στα οποία βρίσκεται η οδός επωνόματι του Ιδίου. Ακριβώς, απέναντι μας είναι και η οδός Δονζελό. There's no way out.
τον Ζελότ λοιπόν πήρε εντολές απευθείας από τον Ναπολέοντα να ασφαλίσει σε εισαγωγικά την πόλη της Κέρκυρας. Ένα από τα σημεία που έπρεπε επιγόντως να ασφαλίσει ήταν και το νησί του Βίδων. Άρχισε ένα τεράστιο κατασκευαστικό πρόγραμμα περιφερειακών φρουριών πέρα από την γραμμή Αβράμι, Σωτήρος, Αγίου Ρόκου. Άρχισαν να κατασκευάζουν κάποια οχυρά. Τα μόνα που ολοκληρώθησαν ήταν του νησιού του Βίδων. Το οχυρό Ναπολέων βρισκόταν στο κέντρο του νησιού. Οι Γάλλοι λοιπόν ερχόμενοι εδώ, υπό τις εντολές του στρατηγού Ντον Ζελό, από το 1807 μέχρι το 1814, μπόρεσαν να ολοκληρώσουν ένα πολύ καλό αμυντικό σύστημα στο νησί του Βίδων. Ο δε ίδιος Ναπολέοντας επιμελήθηκε τις οχύρωσεις της Κέρκυρας και του Βίδων, εντέλλοντας τον στρατηγό Ντιφού να σχεδιάσει αποτελεσματική άμυνα για το νησί της Κέρκυρας, για την πόλη της Κέρκυρας και το νησί του Βίδων. Κατασκευάστησαν τότε στο βόρειο-δυτικό μέρος πίσω μας, πίσω ακριβώς από εμάς, ναι. Ακριβώς, το οχυρό Ναπολέων, στο βόρειο-ανατολικό μέρος το οχυρό Σινιάλ και βεβαίως στο δυτικότερο άκρο το οχυρό West και στο βορειότερο άκρο πίσω μας το οχυρό Βερτιέ προς τιμήν του στρατηγού. Και άλλα μικρά οχυρά κατασκευάστηκαν, η δε άμυνα με χαρακώματα και περιτυχίσματα συμπεριέλαβε και το παλαιότερο οχυρό Σούλεμπουργκ, που πλέον στη βόρεια μεριά του ο αμυντικός του χαρακτήρας αναβαθμίστηκε. Δεν χρειάστηκε να τεθεί σε δοκιμασία ο τυχισμός και η αμυντική οχύρωση του νησιού, διότι παρότι οι Άγγλοι άρχισαν να καταλαμβάνουν ένα μετά το άλλο τα Επτάνησα, η Κέρκυρα ήταν πολύ καλά οχυρωμένη και δεν επιχείρησαν να την καταλάβουν διαφόδου, κυρίως, θεωρώ εγώ, λόγω της πολύ καλής αμυντικής γραμμής που είχε το νησί του Βίδων και δεν δοκίμασαν να καταλάβουν την Κέρκυρα και το Βίδο πάλι με έφορο. Μετά όμως το 1814 η Κέρκυρα παραδόθηκε στους Άγγλους. Ο στρατηγός James Campbell παρέλαβε το νησί και από το σημείο εκείνο και μετά, υπό Βρετανική κυριαρχία, οι Άγγλοι φτάνουν στο νησί και καταγράφουν τι ακριβώς έχει κατασκευαστεί από τους Γάλλους σε όλα τα σημεία της πόλης. Έχουμε χαρτογραφία την εποχή των Άγγλων, έτσι, αρκετή. Έχουμε χαρτογραφία την εποχή των Άγγλων με όλες τις κατασκευασμένες οχυρώσεις και τις προθέσεις κατασκευών των Άγγλων σε όλο το προμαχωνικό μέτωπο και όλα τα υπόλοιπα φρούρια που σκόπευαν ή κατασκεύασαν οι Γάλλοι. Δε Άγγλοι, κάποια από αυτά επέκτηναν, κάποια από αυτά κατάργησαν. Νομίζω όμως ότι είναι ευκαιρία να λύσουμε και μια παρεξήγηση, μια φήμη που υπάρχει μεταξύ του κόσμου στην Κέρκυρα, ότι υπάρχει κάποια μήνα υπόγεια, ναι, και συνδέει την πόλη ή το φρούριο με το Βίδο. Για πες μας, Θόδωρε, και εσύ με όλους τους χάρτες που έχεις. Αυτό δεν έχει ποτέ αποκριβωθεί. Δεν ευσταθεί. Αυτό δεν έχει ευσταθεί ή δεν ευσταθεί. Δεν ευσταθεί. Αυτό δεν έχει αποτυπωθεί σε κάποιον χάρτη. Ναι. Δεύτερον, δεν έχει εξακριβωθεί. Ναι. Και τρίτον, την εποχή που μιλάμε δεν υπήρχε η τεχνογνωσία για να κατασκευαστεί ώστε κάτι να κατασκευαστεί τέτοιο, μια τέτοια. Ως εκ τούτου υποθέτουμε ότι μόνο στα όρια της φαντασίας και του μύθου υπάρχει αυτή έτσι η κατασκευή. Εάν υπήρχε, όλη η γαλλική φρουρά που σφαγιάστηκε θα φεύγει και θα γλίτρωσε. Βέβαια, έτσι δεν είναι. Με δεδομένο μύθος ότι την εποχή που κατασκεύαζαν στοές και υπόγειες γαλαρίες, οι Βενετοί δεν φρόντισαν ποτέ να εξοπλίσουν και να οχυρώσουν το νησί του Βίδων, δεν υπήρχε λοιπόν και λόγος να κατασκευάσουν υπόγεια δύο. Οι δε Γάλλοι όταν ήρθαν είχαν τόσο πολύ ο χρόνος στη διάθεσή τους που ούτε κατά διάνοια θα μπορούσαν να έχουν ένα τόσο μεγαλεπίβολο και τεχνικά δύσκολο υπόγειο έργο. Μέσα σε ελάχιστο χρόνο. Και φτάνουμε λοιπόν. Και σε ελάχιστο χρόνο. Σε ελάχιστο χρόνο. Έτσι.
Φτάνουμε λοιπόν στην περίοδο της Αγγλοκρατίας, η οποία αρχίζει όπως είπαμε το 1814 και ολοκληρώνεται το 1864. Παλινοδίες όσον αφορά το πρόγραμμα οχύρωσης της πόλης δεν επιτρέπουν την άμεση και οριστική κατασκευή οχυρωματικών έργων τόσο στο Βίδο όσο και στην πόλη. Όμως καταλήγουν στο ότι το Βίδο είναι το κλειδί της πόλης. Για την άμεση. Πάντως, Θόδωρε, στα πλαίσια κάποιων αμυντικών κατασκευών είχαν καταδαφίσει το 1837 τον Άγιο Στέφανο, την εκκλησία. Η εκκλησία είχε ήδη κατασκευαστεί, είχε ήδη κατεδαφιστεί από τους Γάλλους. Ίσως ήταν ερυπωμένη, πάντως ερυπωμένη, όσα αντικείμενα και όποια άλλα ευρήματα μεταφέρθηκαν στους κουραμάδες. Στην Παναγία που είναι στην κεντρική πλατεία στο Φόρο. Και ουσιαστικά. Και βρίσκονται ακόμα και σήμερα εκεί. Και ουσιαστικά δεν υπήρχε σύνδεση με λατρεία, με τη μεσαιωνική λατρεία του Αγίου Στεφάνου στη νεότερη εποχή. Ό,τι κατασκευάστηκε πάνω στο νησί πλέον είχε να κάνει με χαρακτήρα μόνο φρουριακό, μόνο αμυντικό. Απλώς οι Εγγλέζοι δηλαδή τα ρίξανε τα τελευταία ερείπια, πιστεύεις? Οι Εγγλέζοι λοιπόν στο νησί παρέλαβαν τις οχυρώσεις των Γάλλων, οι οποίες ήταν επαρκέστατες, όμως αυτοί είχαν άλλο ένα βήμα παραπέρα να πάνε και κατασκεύασαν στη θέση του οχυρού Ναπολεόν ένα άλλο οχυρό προς τιμήν του στρατάρχη Wellington, που το ονόμασαν οχυρό Wellington. Στη θέση του οχυρού Σινιάλ ένα τεράστιο οχυρό προς τιμήν του βασιλέα τους, το οχυρό Γεωργίος. Και βεβαίως όλα τα περιφερειακά πυροβολία τα συνέχισαν, τα εξόπλισαν και τα είχαν σε χρήση, συμπεριλαμβανομένου και του παλαιότερου οχυρού Σούλεμπουτ, το οποίο στο συγκεκριμένο χώρο εκατασκεύασαν στη μέση ένα οχυρό τύπου μαρτέλο με τέσσερους κυκλικούς πυργίσκους πυροβόλων. Άλλαζε και η τεχνολογία η αμυντική και άλλαζε... Η αμυντική τεχνολογία άλλαζε και, οι Άγγλοι τεχνική. Την παρακολουθούσαν. Το οχυρό Γεώργιος, για να αναφέρουμε βεβαίως και το φωτογραφικό υλικό που μας έχει αποδοθεί, από τον καθηγητή του Πανεπιστήμιου του Λίβερπουλ, τον Quentin Hughes, ο οποίος έχει επιμεληθεί κάποια σχέδια, είχε μία πενταγωνική κάτωψη σε σχήμα βεντάλιας και ήταν το πρώτο οχυρό που θα γινόταν σε όλη τη Βρετανική αυτοκρατορία αυτού του είδους. Από ποια οχυρά έχουν σώθει ερείπια σήμερα? Τα οχυρά που κατασκεύασαν οι Άγγλοι για άλλη μια φορά, ευτυχώς, δεν τέθησαν σε δοκιμασία. Οι Άγγλοι λοιπόν άρχισαν να κατασκευάζουν αυτό το αμυντικό σύστημα, περίπλοκο, μεγάλο και αποτελεσματικό. Οι φωτογραφίες της εποχής που μας έχουν απομείνει μας δείχνουν σε όλη την κορυφή γραμμή αυτά τα δύο χειρά που αναφέραμε, το οχυρό Wellington και το οχυρό Γεώργιος, περίτεχνες πύλες με τον αγγλικό θηρεό, μεγάλους τάφρους για αμυντικό, για αποτελεσματική άμυνα και βεβαίως ό,τι τελειότερο, πιο σύγχρονο και αποτελεσματικό διέθετε η αμυντική επιστήμη, η επιστήμη της οχυρωματικής και η επιστήμη των πυροβόλων, όπως κανόνια πάνω σε περιστρεφόμενες βάσεις για να έχουν μεγάλο εύρος κάλυψης και βεβαίως στρατώνες, βεβαίως σε ένα άνυδρο χώρο όπως είναι το Βίδο, μεγάλες και τεράστιες δεξαμενές νερού, λιμάνι το οποίο θα προσέγγιζε με ευκολία κάθε πλατό μέσο, έναν αμυντικό σχεδιασμό, έναν αμυντικό οχυρό το οποίο προστάτευε το λιμανάκι όπως φαίνεται στους κάρτες και γενικότερα ορισμένα κτίρια που μας έχουν μείνει από εκείνη την εποχή φανερώνουν το πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και τη σχολαστική εκτέλεση των έργων που διετέλεσαν, που κατασκεύασαν οι Άγγλοι εκείνη την εποχή. Έως ότου ήρθε η ώρα και η στιγμή. Ήρθε η ώρα της ένωσης. Ήρθε η ώρα της αποχώρησης των Άγγλων. Thank you.
και είχαμε μια μαύρη σελίδα, δηλαδή στις 14 Νοεμβρίου του 1863 η Κέρκυρα υπέστη μια καταστροφή. Θα μας πεις δύο λόγια. Νωρίτερα λοιπόν από αυτήν την ημερομηνία θεώρησαν σκόπιμο οι Άγγλοι ότι πρέπει να προσφέρουν στον αφιχθέντα βασιλιά Γεώργιο το πρώτο ως πρίκα τα Επτάνης. Έτσι. Μεγάλη πρίκα. Ήταν πολιτική, έτσι, εντάξει, διπλωματία. Η απόφαση τους αυτή, βεβαίως, συνδεόταν και με άλλες δύο στρατηγικές επιλογές τους και κινήσεις στη Μεσόγειο και στον ευρύτερο μεσογειακό χώρο, όπου θεώρησαν ότι τα Επτάνησα δεν τους ήταν τόσο χρήσιμα πλέον, παρότι πάντα φοβόταν ότι ο γερμανικός κίνδυνος, ο αυστρογρικός κίνδυνος ελοχεύει και θα πρέπει να φροντίσουν και γι' αυτό. Η λύση η οποία προτάθηκε ήταν ναι μεν να παραχωρηθούν τα Επτάνησα στην Ελλάδα, αλλά η Κέρκυρα να αποστρατηγικοποιηθεί πλήρως. Ως εκ τούτου, και για τον συγκεκριμένη εντολή του Κοινοβουλίου, ο στρατηγός Μπορκόιν, Τζον Φόξ Μπορκόιν, εντάλθηκε να καταστρέψει τα φρούρια της Κέρκυρας. Μεγάλη προσπάθεια, ο Έλληνας εντεταλμένος, ο πρεσβευτής Γεώργιος Τρικούπης, μπόρεσε να σώσει τα παλαιά βενετσιάνικα κάστρα. Τουλάχιστον μόνο το παλιό και νέο φρούριο. Αν και ένα κομμάτι του νέου φρουρίου ανατινάχτηκε, όλα δε τα υπόλοιπα ήδη στον παρόντο το αμυντικό σχεδιασμό στο φρούριο, στο το Αβράμι, το Σαντρόπο και το Σωτήρο. Ο Σωτήρος είχε ήδη μετατραπεί σε φυλακές, είχε ήδη καταστραφεί. Το Σαρόκο είχε ήδη μετατραπεί σε ψυχιατρίο. Α, το Σαρόκο. Το Σαρόκο. Ναι. Το δε φρούριο του Αβράμι που έστεκε μέχρι εκείνη την εποχή έλαβε εντολή ο μηχανικός, ο Άγγλος, να το ανατινάξει. Και το ανατινάξει. Τι συνέβη. Επίσης δε, το τεράστιο ποσό που κατασκεύασαν, το τεράστιο ποσό με το οποίο κατασκεύασαν οι Άγγλοι και το αγότερα οχυρά, άλλο τόσο ποσό χρειάστηκε να το καταστρέψουν. Όταν ορίεται ο στρατηγός Wellington ότι τα φρούρια της Κέρκυρας κατασκευάζονται με χρυσές λίρες, επιστρατεύθηκε η τελευταία λέξη της επιστήμης για να γκρεμίσουν αυτά τα φρούρια, χρησιμοποιώντας πυρίτιδα, χρησιμοποιώντας ουσιαστικά την τελευταία λέξη τεχνολογίας, γιατί ήταν κατασκευασμένα με πάρα πολύ καλά υλικά και εθεωρούντο απόρθητα. Και χρησιμοποιώντας τεράστια ποσότητα πυρίτιδας, είχαν και έξοδα, ναι. Και μάλιστα με τις ανατινάξεις, από εδώ λέει τα οι πέτρες έφταναν μέχρι το Μαντούκι. Η τριγμή και διάφορα άλλα πράγματα, οι εξφενδονισμοί έφταναν μέχρι την απέναντι αυτή. Και το Μαντούκι. Οι Κερκυραίοι, συγκλονισμένοι από αυτήν την πρακτική, κάθε φορά που ανατινάζεται κάτι, φώναζαν ζήτω η ένωση. Α, φωνάζανε ζήτω η ένωση. Ήταν παρατεταγμένοι κατά μήκος των απέναντι κτηρίων, έβλεπαν τις ανατινάξεις και με πόνο ψυχής φώναζαν ζήτω η ένωση. Αυτό ήταν το αντίτιμο. Ναι, ακριβώς το αντίτιμο. Συγκινημένος βεβαίως ο Λορέντσος Μαβίλης από αυτήν την καταστροφή έγραψε το γνωστό ποίημα «Τα κάστρα μας». Και οι Άγγλοι μάζεψαν ό,τι πολεμικό υλικό υπήρχε πριν τα ανατινάξουν, το συγκέντρωσαν σε πολλά πλοία και περίπου 70.000 τόνοι σίδηρος σε πολεμικό υλικό, σε κανόνια, σε πυροβόλα και άλλα παρόμοια έφυγαν από την Κέρκυρα για προορισμούς στο Γιβραλτάρ, στη Μάλτα ή και από την Αλπία. Εκείνο που μας απέμεινε, όπως μας δείχνει το φωτογραφικό υλικό του 1864, προσφορά από το αρχείο του Τάσου Σοφιού, είναι συντρίμια, ερείπια και πράγματα τα οποία φανερώνουν μόνο το κλαίος του παρελθόντος.
εκείνο λοιπόν που μας έμεινε όταν έφυγαν οι Άγγλοι είναι μόνο χαλάσματα. Εγκαταλείφθηκαν για πάρα πολλά χρόνια αυτά τα χαλάσματα. Ο καιρός και η υγρασία και η βλάστηση σχεδόν τα κάλυψαν. Σε σημείο που σήμερα λίγα πράγματα να είναι ορατά. Μας έχουν μείνει αυτό που θα έλεγε κανείς ελάχιστα. Βεβαίως υπάρχουν υπόγειες δεξαμενές, οι οποίες δεν ανακουλέχθηκαν και χρησιμοποιούνται ακόμη μέχρι σήμερα. Αλλά οι Άγγλοι φεύγοντας άφησαν μια βαριά πληγή. Να μην πω αξεπέραστη μέχρι σήμερα. Να πάμε όμως στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, στη διάρκεια του Πρώτου Παγκόσμιου Πολέμου, στο 1915 με τον εχθρό των Σέρβων. Πριν τον εχθρό των Σέρβων έχουμε κάτι σημαντικό. Να το αναφέρουμε. Το σημαντικό είναι ότι μετά την Ένωση διαπιστώθηκε από πάρα πολλούς παράγοντες ότι η Κέρκυρα, που ήταν το κέντρο και η πρωτεύουσα των Επτανήσων, μονομιάς έγινε ένα προκεχωρημένο νησάκι. Έτσι. Στα βάθη της επικράτειας της Ελλάδος, στο βόρειο σημείο της επικράτειας της Ελλάδος, αποστρατικοποιημένο, χωρίς ουρά και χωρίς αμυντικό εξοπλισμό, και διαπιστώθηκε ότι άρχισε οικονομικώς να καταρρέει. Εκείνο που φωτισμένα πνεύματα της εποχής έβαλαν ως στόχο ήταν να αναβαθμίσουν την πόλη της Κέρκυρας σε ένα σημείο που να μπορέσει να αποτελέσει πόλο τουριστών και έλξη, και να έλξει οικονομικά εύρος τους για να επιχειρήσουν και να κάνουν επιχειρήσεις και επενδύσεις στο νησί. Άρχισαν να κατασκευάζονται διάφορα έργα από αυτό το μακρόπνο σχέδιο, το οποίο πρέπει να αναφέρουμε μέσα σε αυτό το μακρόπνο σχέδιο συμπεριλαμβανόταν και η κατασκευή καζίνο, η γνωστή Ρολίνα, η κατασκευή νέου θεάτρου, διότι το Σαντζάκομο δεν μπορούσε να στεγάσει τις απαιτήσεις της νέας εποχής. Το 1905 εγκαινιάστηκε το Δημοτικό Θέατρο και διάφορα άλλα έργα τα οποία είναι επιδιωτό να αναφέρουμε εδώ. Μας ενδιαφέρει όμως να αναφέρουμε ότι εδώ επιλέχθηκε να γίνει τόπος λουτρών. Μιλάμε για το 1914. Τέλη 19ου, αρχές 20ου αιώνα, γύρω στο 1912, εδώ εγκαταστάθηκαν λουτρά, όπως δείχνουν και το φωτογραφικό υλικό που έχουμε στη διάθεσή μας. Χωρισμένα αντρικά και γυναικεία, έτσι, όπως ήταν εκείνη την περίοδο. Όμως αυτό το μεγαλόπνοο σχέδιο το διέκοψε, όπως είπες, ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος. Τι έγινε λοιπόν με τον ερχομό των Σέρβων? Η κατάρρευση του σερβικού μετόπου και ο ερχομός τους μετά από πολλές κακοχίες στην Κέρκυρα διέσχισαν όλη την Αλβανία με τα πόδια. Διέσχισαν όλο το βόρειο μέτωπο με τα πόδια, έφτασαν στην Αλβανία και με πλοία των συμμάχων μετακομίστηκαν στην Κέρκυρα. Go dancing.
Το Δεκέμβρη λοιπόν του 1916 φτάνουν στην Κέρκυρα περίπου 130.000 Σέρβοι και στρατονίζονται σε πολλά σημεία μεν του νησιού, όμως το κύριο σημείο στρατώνησής τους είναι το νησάκι του Ζήτου. Εδώ λοιπόν, όπως δείχνει το φωτογραφικό υλικό, στρατονίζονται περισσότεροι από τους Σέρβους στρατιώτες της Κέρκυρας, όμως οι κακουχίες και οι δύσκολες στιγμές που έχουν ήδη περάσει φτάνοντας εδώ, δεν μπορούν παρά να τους αποδεκατήσουν. Περίπου 30.000 Σέρβοι πεθαίνουν στο νησάκι του Ζήτου. Πολλοί άλλοι πεθαίνουν σε άλλα σημεία του νησιού και έχουν νεκροταφεία. Όμως εδώ είναι πάρα πολλοί αυτοί που πεθαίνουν και ποντίζονται ανοιχτά του νησιού, που τότε είναι το νησί του θανάτου για τους Σέρβους. Τότε ονομάστηκε. Έτσι ονομάστηκε έτσι το νησί του θανάτου, ναι. Οι οποίοι βέβαια αργότερα προς τιμήν αυτών των νεκρών έχουν. Πήραν την άδεια από το κράτος να κατασκευάσουν το μασολείο που υπάρχει μέχρι σήμερα. Και μέχρι σήμερα. Και κάθε χρόνο έρχονται και του λένε μνημόσυνα για τους νεκρούς αυτούς Σέρβους στρατιώτες. Το μασολείο κατασκευάστηκε το 1936. 36, ναι. Και να πούμε ότι στην κορύφωση της επιδημία του τύφου και η δυσεντερία έδινε μέχρι και 300 νεκρούς την ημέρα. Εδώ, μόνο, στο Βίδο. Κυριολεκτικά δεν ήξεραν τι να τους κάνουν. Υπήρχε μεγάλο κίνδυνο εξάπλωση των επιδημιών. Βέβαια. Έσωσε τον υπόλοιπο κόσμο που περνούσε ούτως ή άλλως δύσκολα. Τον έσωσε η απόσταση και η απομόνωση υπό μορφήν καραντίνας στο νησί του Βίδου. Από το 18 μέχρι το 1925 το Βίδο γίνεται παράρτημα εγκληματικών φυλακών της Κέρκυρας. Να πούμε όμως ότι την ίδια περίοδο και για μικρό χρονικό διάστημα έγινε και τόπος καραντίνας για τους μικρασιάτες πρόσφυγες. Εκείνο το χρονικό σημείο ήταν και το νησί του Βίδο. Και το παλαιό φρούριο απέναντι. Βεβαίως έχουμε να κάνουμε με μια νέα εποχή μετά το 1922-23. Είναι πολλοί οι πρόσφυγες που έχουν εδώ στην Κέρκυρα. Έτσι. Και ουσιαστικά αλλάζει το πληθυντικό στοιχείο του νησιού σε μικρό ή μεγάλο βαθμό. Από το 1925 στο νησί του Βίδο ιδρύθηκαν οι αγροτικές φυλακές και ουσιαστικά το 1929 στα θεμέλια του παλιού ναού του Αγίου Στεφάνου, ο τότε Μητροπολίτης Κέρκυρας Αθηναγόρας οικοδόμησε ένα νέο ναό, ο οποίος όμως πάλι καταστράφηκε το 1944 από τους Γερμανούς. Να πούμε μια και αναφέραμε το ναό, ότι στα θεμέλια του ναού είχαν βρεθεί αντικείμενα λατρείας εθνικών, έτσι. Ναι, αλλά αυτό δεν μπορεί να διασταυρωθεί, μιας και σήμερα δεν υπάρχει τέτοιο υλικό. Καταστρέφονται φυσικά, ναι. Αυτό. Άρα δεν είναι μια θετική πληροφορία. Όχι, είναι πληροφορία, όρια, απλώς δεν έχουμε τα αντικείμενα πλέον. Μένει στα όρια πλέον της απόδειξης. Ναι. Δεν έχουμε ακόμα. Δεν έχουμε. Έχουμε ενδείξεις, δεν έχουμε αποδείξεις. Το 1940, για το διάστημα της κατοχής, στα χαλάσματα, στα εναπομείναντα δωμάτια του παλιού χερού, χρησιμοποιήθηκε ο χώρος αυτός ως φυλακές για αναστασιακούς ή για άλλους εγκληματίες και από το 1948 μέχρι το 1976 το νησί λειτουργήσε και ως αγωνιστικό κατάστημα ανηλίκων. Ανηλίκων, ναι. Αμέσως μετά, το 1976, περιέρχεται στο ΝΕΟΤ και λίγα χρόνια αργότερα, μία δεκαετία αργότερα, το 1985, παραχωρήθηκε στο Δήμο Κερκυραίο. Από τότε ο Δήμος Κερκυραίο, με μεγάλη προσπάθεια, με μεγάλη φροντίδα, με πολύ αγάπη και ενδιαφέρον και πάντα από το υστέρημά του, φρόντισε να μεταμορφώσει σταδιακά τον χώρο αυτό εδώ σε χώρο αναψυχή. Έτσι. Για τους Κερκυραίους και για τους ξένους, έτσι. Για όλο τον κόσμο. Για όλο τον κόσμο. Κατασκηνωτικό κέντρο. Και αυτό συμπεριλαμβάνει σήμερα, εκτός από τον χώρο που βρισκόμαστε εδώ, που είναι ένα ψυκτήριο και εστιατόριο, έτσι. Χώρο κατασκηνωτικό του Δήμου Κερκυραίου, χώρο κατασκηνωτικό των προσκόπων της Κέρκυρας, πλάζ. Των οδηγών. Και των οδηγών βεβαίως. Πλάζ για τους λουόμενους και βεβαίως φροντίδα μεγάλη για τα ιστορικά στοιχεία του νησιού, όπως είναι το νεκροταφείο και το κερατάφιο των Σέρβων, αλλά ευχόμαστε στο μέλλον η αρχαιολογική σκαπάνη να αναδείξει τα όποια απομεινάρια, τα οποία ερίστον εν παρόδο σιγά σιγά έρχονται στην επιφάνεια. Έτσι. Σε διάφορα σημεία του νησιού. Και αυτή η εκπομπή, κύριε Ματελινέ, θα μου επιτρέψετε να το πω μάκι, γιατί το λέμε πολλές φορές,
αυτή εδώ η εκπομπή, ραντεβού στο χωριό, αυτό αναδεικνύει τις περισσότερες φορές, έτσι, το πολιτιστικό πλούτο που είναι κρυμμένος, θαμμένος ακόμα στα σεντούκια. Πολλά έχουμε βγάλει στην επιφάνεια, έχει ενδιαφερθεί η Βυζαντινή, αν δεν κάνω λάθος, έχει ενδιαφερθεί η αρχαιολογία, έτσι. Έχει πάει, έχει επισκεφτεί τόπους και χώρους που εμείς έχουμε αναδείξει κατά καιρούς με αυτή εδώ την εκπομπή. Άρα, και εδώ στο βίντεο, κύριε Μεταλίνε, ας ευχηθούμε ότι κάτι τέτοιο πρέπει να γίνει. Εκείνο που γνωρίζουμε σίγουρα είναι ότι υπάρχουν απομεινάρια. Για τα απομεινάρια μιλάμε κι εμείς. Και μέλη να αναδειχθούν, να αναταχθούν εκεί που μπορούν να γίνουν τέτοιες επεμβάσεις και στο μέλλον να είναι επισκέψιμα. Έτσι. Και βεβαίως θα αξιολογηθούν πάρα πολύ από εμάς τους ίδιους και τις επισκέπτες των νησιών. Πολύ ωραία. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για τις γνώσεις σας. Μας κάνετε πολύ πλούσιους σήμερα, όχι μόνο εμάς όλους εδώ στην εκπομπή, αλλά και τους φίλους τηλεθεατές που παρακολουθούν. Να προσκαλέσουμε τους τηλεθεατές μας κάποια στιγμή, έτσι, να επισκεφθούν το βίντεο, να θαυμάσουν αυτά, ναι, που υπάρχουν ήδη. Ακριβώς. Και αυτά που μάθανε σήμερα. Συνδράμουν, ώστε στο μέλλον να γίνουν ακόμα περισσότερα. Και αυτά που μάθανε σήμερα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Μεταλίνε. Είναι ωραίο, επιβλητικό, μεγαλοπρεπές, κατασκευάστηκε το 1936 και είναι πεντακάθαρο, αυτό μας κάνει εντύπωση. Το φροντίζετε, κύριε Καρδαμιτσή? Πώς γίνεται και είναι τόσο κάθαρες όλες οι πλάκες? Ανέκαθεν όλοι οι υπεύθυνοι εδώ στο βίντεο του Δήμου Κερκυραίων, του Δήμου της Κέρκυρας, του Δήμου Κερκυραίων, πρώην Δήμου Κερκυραίων παλαιότερα, και του Δήμου Κέρκυρας, έτσι μεριμνούν, φροντίζουν και νομίζω ότι κρατούν σε πολύ καλή κατάσταση το μαυσολείο. Διότι τους Σέρβους, όχι μόνο ομόδρυσκους, αλλά
τους θεωρούμε και αδελφούς. Και έδωσαν πολλά στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Και το λιγότερο που κάνουμε εμείς αυτή τη στιγμή είναι να διατηρούμε και να τους φιλοξενούμε, θα λέγαμε. Γιατί το χρόνο εδώ τουλάχιστον 30.000-35.000 Σέρβοι επισκέπτονται το μαυσολείο. Και όχι μόνο το μαυσολείο, αλλά και τα άλλα νεκροταφεία, κημητήρια όπως θα λέμε, στην υπόλοιπη Κέρκυρα. Γιατί είναι στο Ράι Μαθιά, είναι παντού. Είναι παντού. Εσύ, Θοδωρέ, θέλεις να προσθέσεις κάτι? Με μεγάλη επισημιμότητα και πολύ κατάνοιξη και δέος και σεβασμό έγιναν τα εγκαίνια το 1936. Είχε έρθει και ο βασιλιάς της Σερβίας, ο Αλέξανδρος, εδώ για να τιμήσει αυτή τη συγκεκριμένη ημέρα μνήμης από τότε μέχρι σήμερα για τους νεκρούς. Η Κέρκυρα φιλοξένησε το στρατό και έθαψε τους πεσόντες. Και οι περισσότεροι μάλιστα μαρτυρικά πεσόντες, γιατί τους θέλησαν οι ασθένειες. Να πούμε ότι το σημείο που το πλοίο πέταγε τους πεθαμένους ήταν εδώ, έτσι, ανοιχτά. Απ' έξω, ανοιχτά του βίδου. Ναι. Σε αυτό το σημείο ανοιχτά, και γι' αυτό μάλλον επιλέχθηκε και αυτό το σημείο για να γίνει το μαυσολείο. Ακριβώς, για να είναι δίπλα. Ιστορική μνήμη. Και κατάφατσα στο σημείο που ένας Ρωσέλος στρατιώτης βρήκαν η γρότα. Στο κασιό, στα στενά, τα σηκώ.
στο κασιόνι στα στενά θα σηκώσουμε πανιά. Στο κανόνι, στο καρδάκι θα φορέψουμε σιρτάκι και στο πόργο ποταμό, στο ψηλό καμπαναριό. Στο κανόνι, στο καρδάκι θα φορέψουμε σιρτάκι και στο πόργο ποταμό, στο ψηλό καμπαναριό.